παιδιά. Λούμπιδες εδώ. Πάμε να παίξουμε τώρα, βάλε κάτι. Μαλάκα στο πάρτι είμαι. Είσαι σου είναι κλειστά, λες και ξαναπες. Μαλάκα στο πάρτι πώς βγαίνω. Χωρίς πλάκα δεν ξέρω πώς βγαίνω. Από αυτό το φάση σαν μπλοκ. Ποιο? Ένα... Α, το βρήκα. Ντούμαγες, πάμε για το πρώτο μας game. Λοιπόν, παιδιά, να ξέρετε, έχουμε λίγο άγχωστος. Πολύ άγχωστος. Πάρα πολύ. Πάμε λίγο. Κουβαλάς για λίγο. Μπορείς να κουβαλείς για λίγο. Είμαι ακίνητος, wait. Σε όλο το game. Όχι, wait, είμαι ακίνητος γιατί ο ήχος είναι πάρα πολύ δυνατά. Άρα, μια χαρά είμαστε τώρα. Πάμε λίγο. Κλείσαν τελείως. Όχι, θέλω να ακούγεται λίγο. Ωραία, απλά να πετυχαίνεις την μπάλα και δεν θέλει τίποτα. Αλλά προς το πορτοκάλι πιο μπάλα. Έλα, εντάξει, επειδή δεν έπαιζα είναι γι' αυτό. Πήγαινε, πάτα μπούξ, πάτα το. Έφυγες προς το μία που δεν έχω. Πίσες ρε. Δεν πήρε αρκετά. Το είδες. Όχι, γάμο το, όχι γάμο το. Έλα πάμε σοβαρεύς, πάμε. Έγινες ρεζίλη στον κόσμο. Ενώ εγώ, ξέρεις. Σε δύο viewers, Αγώνεται μπούλα. Άντε γιάρε! Έχεις βάλει να είναι λόγω στην όταν είσαι μακριά και δεξίς που είναι μπάλα βάρτο, όταν σου έρχεται εκεί η μπάλα, είναι νόημα και πώς το βολεύει, αλλά πώς και να σου πατάς ένα τρία δεύτερο. Η πρώτη φάση. Πώς το βολεύει, όταν θες πιο πολύ το ballcam. Wait, τώρα να... Απλά βάλε ballcam για να φαίνεται η φάση, γιατί θα φαίνεται να κουπανάς τον δίχα στο βίντεο. Βάλε να φαίνεται η μπάλα, γιατί θα φαίνεται στο βίντεο να κουπανάς τον δίχα. Πού είσαι ρε μαλάκα? Ρε μαλάκα, πού την πετάς? Δεν ξέρω να πετάω. Δεν χρειάζεται να πετάς, απλά μιλήσεις του για όλοι. Βοήθεια, κάνω λίγα τελεπορτάκια έκανα λόγο. Βοήθεια, κολλάω. Παιδιά, όποιος θέλει να παίξει Rocket League, μας... Παίξουμε Call of Duty καλύτερα. Και ό,τι άλλο παιχνίδι θέλετε οι δύο viewers να παίξουμε, στο πείτε. Στο μέλλον θα έρθει σύντομα και το Minecraft. Άμα αυτός ο μαλάκας πάρει το κόρπας. Γενικά όλες τις φάσεις που έχεις συγκρίνουμε για να πάρουμε ένα PC. Οπότε όλα τα donations στην περιγραφή της PayPal. Λοιπόν παιδιά, αυτό το κάνουμε για να πάρουμε PC κυρίως και γιατί περνάμε ωραία. Οπότε άμα ενδιαφέρεται κάποιος να μου το γράψει, να μας τα γράψει στα comments, να το βάλουμε στην περιγραφή. Θα τον ευχαριστήσουμε πολύ και θα είναι επενδυτής του απαρταρχή. Μέχρι και 10 λεπτά είναι Μαλάκα, έκανες ολόκληρο speech εδώ πέρα, δεν πειράζει διακόψω. Λοιπόν, εδώ παιδιά, πες έναν pro player που Rocket League. Είμαι ο Ζεν, μάγες. Είδες, είναι άχρηστο. Θα βάλουμε δύο tools σε 15 δεύτερα μόνο. Το έχω, μαγειρεύω τώρα, wait. Κάτι έκανε, μπράβο. Είδες. Είναι το dribble έτσι. Χάσαμε στο κάος ελάμε. Ρε, αυτό το map είναι ωραίο να ξέρεις. Ρε μπρο, γιατί δεν πετάει. Μην προσπαθείς να κάνεις πολύ jump. Απλά πήγαινε ευθείας στην μπάλα. Απλά jump μπροστά. Έτσι θέλω, αγόρι μου, έτσι. Ξέρεις πώς να κάνεις double jump μπροστά? Τι εννοείς double jump? Κάνεις dash μπροστά ουσιαστικά. Όχι μπροστά. Σου μου γράψεις. Έτσι, εγώ ειδικά. Αυτό που έκανα τώρα νομίζω που στο δεύτερο τέτοιο. Αυτό εύκολο είναι, πρέπει να πηδάς και πάρεις τέτοιο. Δεν το κάνεις τέτοιο. Δεν ξέρω, δεν το δω. Ξέχασα να κάνω το μοχλάρι. Πώς γίνεται. Μάκης, να ξέρετε, όμως θέλετε κάποιος να κάνει survey, μη σου γράψετε. Wait, αυτό εδώ πέρα που θα κάνω δεν είναι, wait. Κάτι τέτοιο ξέρω. Ναι, αλλά το πάνε σας. Αυτό είναι Αγία Βορρά. Κατάλαβες το νόημα όμως. Ναι, αλλά το κάνεις στην κούρδα. Δεν ξέρεις να φας. Δεν έχω καταλάβει πώς ακριβώς πρέπει να το κουνήσεις. Όχι, κατάλαβες. Κύριε μπρο, ρε μάλακα η κίνηση ποια είναι, δεν ξέρω ποια είναι η κίνηση. Δεν μπορώ να σου πω. Δεν το έχω δει δηλαδή να γίνεται. Σου λέω, προς τα μπροστά πατάς jump. Είναι αυτό που έκανα, να το κάνεις πιο γρήγορα. Έτσι, κοίτα λίγο. Αυτό που έκανα. Πώς το. Μαλάκα, δεν μπορώ καθόλου να στοχεύω την πάλι, δεν ξέρω, δεν πετυχαίνω ποτέ να πω. Πρέπει να πας στο training, να την κουπανάς όλη. Έτσι. Κοίτα. Παίρνω την μπάλα έτσι, της δίνω μία, πάω εκεί και πά. Αυτό είναι πολύ καλό action. Απλά το είχα κάνει στο tutorial και είναι το μόνο που θυμάμαι. Δεν νομίζω να το έχει αυτό στο tutorial. Κάτι όχι, σε κάτι advanced
Victor, κάτι τέτοιο, δεν ξέρω. Training στο... όχι της κατηγορίας. Οι τρεις, κανείς δεν πέτυχε την μπάλα, ρε. Πας έτσι εδώ, κάνεις ένα έτσι, για να πας... Εγώ δεν την πέτυχα. Την κάνεις μια έτσι, όπα, έρχεσαι εδώ, γαμώ το με σπρώχνει ο άλλος, αλλά θα μπει, έλα μπρο, θα μπει τώρα, εντάξει. Έλα, μαλάκα, έλα. Έλα, μαλάκα, τους έχω γαμίσει. Αλλά δεν φάνηκε το ωραίο κομμάτι, αλλά εντάξει. Και τα πας έτσι. Την έφερα μου εκεί πέρα, μπρο. Όλα μόνος μου, ρε, όλα μόνος μου, κανείς δεν την ακούμπησε. Έτσι θα κάνει μια έτσι. Ωραία, έτσι. Έλα. Το άμυσα. Έλα ρε μπρο, θα έμπαινε. Λοιπόν, παιδιά, επίσης το τελευταίο έχει άλλο ένα-δύο casual games αυτό και το τελευταίο να παίξουμε ένα rank, να δούμε πώς καταφέρουμε να πάμε. Οπότε μείνετε σύντομοι. Θέλω full, σε θέλω full focus, bro. Hello. Ναι, Τέλεια. έτσι. Έκανες και καλή ασώση, bro. Αυτοί κάτι ξέρουν, να ξέρεις. Εγώ δεν ξέρω, αυτό είναι το θέμα. Αυτοί ξέρουν πολύ για κάποιο λόγο. Μέσα. Είδα την ευκαιρία και την άκουσα στα μαλλιά. Πες να παίζει με τους ίδιους, να ξέρεις. Ναι, γίνεται ρε παιδί, τώρα 11 το βράδυ ποιος παίζει. Το δούμε στο recording. Όπως είπα, θα παίξουμε πολλά παιχνίδια. Όντως, δεν θα ξαναπαίξουμε Rocket League, να ξέρετε. Είναι δύσκολο εκτός άμα το ζητήσετε και δούμε τι πάνε καλά τα βίντεο. Αλλά να ξέρετε δεν έχουμε PC games. Απλά λίγο support για να πάρουμε PC, ξέρετε. Άντε γεια! Εγώ είμαι εκεί, πάω εκεί, ήταν όλα υπολογισμένα. Έτσι, πάω! Παιδιά, να ξέρετε όταν πάρουμε PC, αν πάει καλά η φάση, θα το συνεχίσουμε full το PC. Αλλά αυτό δεν ήταν καλό. Κάνε μια κίνηση και δεν πήγε η μπάλα. Κατάλαβες. Τώρα κάτι μαθαίνεις. Είδες. He's improving. Πήγα μπροστά, κάτι έτσι. Α, καλά, εντάξει, πάει το πράγμα. Θα γαμηθώ μετά ακόμα. Εκεί πήγα να κάνω κάτι, αλλά εντάξει, ψυχώσου το βόλιο και θα το πετύχαινα. Μάκης είναι competitive γιατί έχουμε πολύ μικρό level και δεν μπορώ να πω. Μάγκες, συγγνώμη που σας ψελεσκαμάρα μου. Ναι, παιδιά, θα ξαναγίνει. Απλά επειδή μας θα παίξουμε άλλο παιχνίδι, σου παρακαλώ πάρα πολύ. Έχουμε προοπτικές. Ποιος μου στείλει 5 ευρώ στην πέντε. Λέω την επόμενη φορά να παίξουμε Call of Duty που δεν είμαι και τόσο καλός. Είμαι λίγο καλύτερος. Εντάξει, ξέρω κάτι. Δεν ακόμισε την μπάλα, μάγκες. Τρελό. Οπ, τσίψο. Τον καιρό θα έχει full Ναι. Minecraft. Αυτό, παιδιά. Άμα αυτός ο μάλακας πάρει λίγο μαλακία, αυτή πώς λέγεται. Αλλά θα μπορούμε να παίζουμε και άλλα παιχνίδια, αλλά κυρίως άμα τα ζητάτε. Χαντάρα, ρε, σου λέω. Έλα! 4 λεπτά! Τα 4 μου είναι λεπτά. Κοιτά, πας από εκεί μετά. Τώρα κάνεις έτσι, boost. Μισάρεις επίτηδες, για μισάρεις πάλι για να νομίζουν ότι έχουν κάτι. Όλα παιδιά είναι ψυχολογικά, να ξέρετε. Είναι στο μυαλό. Αυτό, όλα στο μυαλό, ρε. Τι κλάσικο, Όπα. Χάχα. Έλα μου. Α, καλά. Κοίτα λίγο. Εγώ κάθομαι εκεί, το κάνω ένα έτσι για να μην φύγει έτσι και κάθομαι εκεί και περιμένω. Λοιπόν, έλα. Αλλά κάτι μου κάνουν εδώ εμένα. Όχι, τι έκανε το μόνο. Ότι πέρασε πάνω του. Ο Άρτη έξερα μαλάκα. Αυτά είναι σίγουρα παιδιά. Ναι, μάγκες. Αυτό. Ταπ-ταπ. Γράψτε στη σχολεία τι παιχνίδι θέλετε να παίξουμε μετά. Θέλουμε να παίξουμε Minecraft, Call of Duty. Προσερνάω αυτά. Καλά, εντάξει, αυτά είναι η αρχή τώρα, δεν ξέρω. Δεν έχουμε κάτι άλλο. Θα ίσως να ζητήσετε κάτι να το δούμε λίγο και... Άρα, άντε bye.